Για επίσπευση τη προεδρική εκλογή να ενισχύονται, τα βλέμματα όλων τώρα στρέφονται στους ανεξάρτητους και μη βουλευτές και την στάση που θα κρατήσουν. Μαζί μου είναι η Λόρα Ιωάννου. Λόρα, καλησπέρα. Κάποιοι άνοιξαν τα χαρτιά τους στη συζήτηση του προϋπολογισμού, κάποιοι δεν τα άνοιξαν. Από εδώ και πέρα όμως όλοι θα κληθούν να αποφασίσουν. Λοιπόν, έχουν ξεκινήσει ουσιαστικά όλες οι ζυμώσεις για την εκλογή Προέδρου Δημοκρατίας. Να πούμε ότι οι ανεξάρτητοι βουλευτές έχουν φτάσει τους 24, συγγνώμη. Η κυβέρνηση αναζητά 25 για να βρει τους 180. Πάμε να δούμε ποιοι ανεξάρτητοι βουλευτές δεν έχουν κλείσει την πόρτα ή έχουν αφήσει ανοιχτή την πόρτα για να ψηφίσουν Πρόεδρο Δημοκρατίας. Ποιοι το συζητάνε, με λίγα λόγια. Ποιοι το συζητάνε, ναι. Χωρίς να έχει λήξει τίποτα βέβαια. Πάμε. Ξεκινάμε. Είναι οι τρεις βουλευτές της Δημοκρατικής Αριστεράς, ο Νίκος Τσούκαλης, η Νίκη Φούντα και ο Θωμάς Ψήρας. Είναι τρεις βουλευτές στο κόμμα του κ. Κουβέλη που έχουν συνυπογράψει το κείμενο την πρωτοβουλία των 8. Ναι. Μαζί με τον Σπύρο Λικούδη που προέρχεται από τη Δημοκρατική Αριστερά, τον Γρηγόρη Ψαριανό και τον Βασίλη Οικονόμου, και οι τρεις είναι ανεξάρτητοι βουλευτές που προέρχονται από τη Δημοκρατική Αριστερά. Προχωράμε να δούμε. Τώρα έχουμε τον Παναγιώτη Μελά που ανεξαρτοποιήθηκε πριν από λίγες μέρες από τους ανεξάρτητους Έλληνες, καθώς τον Γιώργο Κασαπίδη, ο οποίος προέρχεται από τη Νέα Δημοκρατία, δεν έχει πάει σε κανένα άλλο κόμμα, και τον Βασίλη Καπερνάρο που προέρχεται από το κόμμα του κύριου Καμένου. Και προχωράμε. Έχουμε τώρα τον κύριο Πάρη Μουτσινά, ο οποίος προέρχεται και εκείνος από τη Δημοκρατική Αριστερά, τον Κώστα Γιοβανόπουλο και τον Γιάννη Κουράκο, που έχουν φύγει από το κόμμα του κύριου Καμένου, από τους ανεξάρτητους Έλληνες. Και προχωράμε να δούμε, έχουμε την Κατερίνα Μάρκου από την Δημοκρατική Αριστερά, η οποία υπερψήφισε χθες, να θυμίσουμε, τον προϋπολογισμό. Τον Χρήστο Αηδόνη, ο οποίος προέρχεται από το ΠΑΣΟΚ και είναι και εκείνος θετικός στην εκλογή Προέδρου Δημοκρατίας. Και πάμε να δούμε επίσης. Έχουμε τον Πέτρο Τατσόπουλο, ο οποίος προέρχεται, εξελέγει το 2012 με τον ΣΥΡΙΖΑ, αλλά τώρα έχει πάει στο ποτάμι. Θυμόμαστε ότι έλεγε ότι δεν θα ψηφίσει για πρόεδρο, τώρα το αφήνει ανοιχτό το ενδεχόμενο. Και τον Γιώργο Νταβρή, που προέρχεται από τους ανεξάρτητους Έλληνες. Να σου θυμίσω ότι χθες είπε ναι, όχι στον προϋπολογισμό, αλλά υπερψήφισε τα κονδύλια άμυνας και εξωτερικών, και αυτό κάτι δείχνει. Ωραία, πάμε και στα μαθηματικά τώρα, γιατί αυτή η ιστορία τελικά στα μαθηματικά θα καταλήξει. Αν προσθέσουμε όλους αυτούς που, όπως λέμε, το συζητάνε, σε τι αριθμό φτάνουν? Όλοι αυτοί που είδαμε τώρα, Αντώνη, και είπαμε, είναι 16 βουλευτές. Και η κυβέρνηση αναζητά 25. Ψάχνουμε λοιπόν, ψάχνουν 8 με 10 βουλευτές από τη Δημοκρατική Αριστερά και άλλους δηλαδή βουλευτές από το κόμμα του κ. Καμένου, από τους ανεξάρτητους Έλληνες, αλλά και από τη δεξαμενή των ανεξαρτήτων βουλευτών, διότι, όπως είπαμε, σύνολο είναι 24 και υπάρχουν και άλλοι. Λοιπόν, ένα θρίλερ που είναι φανερό ότι θα κριθεί στην πορεία και ίσως και την τελευταία στιγμή. Λόρα, σε ευχαριστώ πολύ.